αρχίζεις να ανησυχείς όλο και περισσότερο και τελικά φτάνεις στο σημείο να λες ότι εγώ θα βρεθώ σε αυτή τη θέση, θα το ζήσω αυτό, το ζω αυτό, βλέπω τις καταστροφές να έρχονται, τις περνάω, μπορεί ακόμα να μην είμαι εγώ μέσα σε αυτό το κύκλο των καταστροφών, αλλά είναι γύρω μου και αυτό με πλησιάζει και κανείς δεν κάνει τίποτα γι' αυτό. Οπότε το νιώθεις ως κάτι το οποίο δεν μπορείς να πολεμήσεις, γιατί δεν μπορείς να το πολεμήσεις μόνος σου, και ως κάτι που ούτε η κυβέρνησή σου κάνει τίποτα γι' αυτό, ούτε γενικότερα τα κράτη δεν κάνουν κάτι γι' αυτό. Επομένως, αυτό όλο και μεγαλώνει μέσα σου, όλο και περισσότερο το νιώθεις να σε πιέζει και νομίζω κάπως έτσι τελικά καταλήγεις στον δρόμο, γιατί προσπαθείς κάπως να βγάλεις αυτό το πράγμα από μέσα σου. Νομίζω σίγουρα με είχε επηρεάσει πάρα πολύ στο να ασχοληθώ με το περιβάλλον. Οι φωτιές του 2018, που το 2018 ήταν η τελευταία χρονιά πριν να τελειώσω τις σπουδές μου, που ήταν η φωτιά στο μάτι και ταυτόχρονα και η φωτιά στην Κινέτα. Εγώ είχα πάει στην Πεντέλη, που πηγαίνουμε τώρα να σας δείξω το σημείο που είχα ανέβει εκείνη την ημέρα, πάνω στο βουνό την ημέρα που συνέβαινε η φωτιά στο μάτι. Οπότε αυτές οι δύο φωτιές και η περιβαλλοντική καταστροφή κάπως νομίζω με επηρέασαν πολύ, οπότε την επόμενη χρονιά που ήξερα ότι πλέον δεν θέλω να ασχοληθώ με το ερευνητικό, κάπως με τράβηξε πιο πολύ να πάω προς το περιβάλλον και κλίμα. Είχα δει ότι είχαν ξεκινήσει οι δράσεις στο Extinction Rebellion στην Αγγλία και είχα εντυπωσιαστεί πολύ από την κλίμακα του ακτιβισμού εκεί και πόσο εφάνταστες ήταν οι δράσεις που έκαναν. Οπότε λέω απλά θα πάω δικός στην Αγγλία να συμμετέχω στις δράσεις εκεί, γιατί είχαν ανακοινωθεί οι επόμενες δράσεις τον Οκτώβριο του 2019. Και κάπως το ένα φέρνει το άλλο από εκεί και μετά, και με τους ανθρώπους που είχα γνωρίσει απλά συνέχισα να κάνω αυτό το πράγμα, δηλαδή να είμαι ενεργός σε αυτό που ονομάζεται κίνημα κλιματικής δικαιοσύνης. Εδώ αντιλαμβάνεσαι όλο τον έφος της Αθήνας. Άξιζε. Μιλάμε για κλιματική δικαιοσύνη γιατί θεωρούμε ότι το κλίμα είναι η μεγάλη εικόνα και για μένα είναι πολύ διαφορετικό το ζήτημα της κλιματικής κατάρρευσης σε σχέση με άλλους κοινωνικούς αγώνες, γιατί ουσιαστικά μας δίνει μια αντίστροφη μέτρηση. Όλοι οι υπόλοιποι κοινωνικοί αγώνες κατά του ρατσισμού, δηλαδή η φυλετική, η έμφυλη βία, οι ανισότητες κοινωνικές, οικονομικές ανισότητες, η αποικιοκρατία, μπαίνουν όλοι αυτοί οι αγώνες μέσα σε αυτό που λέμε κλιματική δικαιοσύνη. Έμαθα ότι κάποια άτομα που ήξερα και από το COP25 και το COP26 από το XR, το Extinction Rebellion, θα έκανα κάποιες δράσεις με το Scientist Rebellion και το γερμανικό Just Stop Oil που λέγεται Last Generation και το Debt for Climate που είναι ένα άλλο κίνημα. Θα κάνανε κάποιες δράσεις στη Γερμανία, όπου η τελευταία δράση ήταν και ο λόγος που καταλήξαμε στη φυλακή για μια εβδομάδα στο Μόναχο. What do we want? Climate justice! What do we want? Climate justice! When do we want it? Now! When do we want it? Now! Έκανα κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι το σωστό, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή είναι παράνομο, δεν υπάρχει άλλη επιλογή, γιατί εδώ και 40 χρόνια οι επιστήμονες μιλούν, οι οργανώσεις μιλούν, τα κινήματα μιλούν, ο κόσμος μιλάει και δεν αλλάζει τίποτα. Οπότε είμαστε στη φάση που δοκιμάζουμε και μη βία μέσα, αλλά τα οποία είναι πολύ πιο παρεμβατικά και θεωρούνται και ριζοσπαστικά. Οπότε από πέρυσι το χειμώνα είμαι πολύ ενεργός στο κίνημα Scientist Rebellion. Ξεπήδησε μέσα από το Extinction Rebellion, απλά η διαφορά του Scientist Rebellion είναι ότι προσπαθεί να κινητοποιήσει την επιστημονική κοινότητα, όχι εξαιτίας κάποιου ελιτισμού, αλλά επειδή δεν γίνεται οι άνθρωποι που παράγουν δεδομένα, τα οποία λένε ότι οδηγούμαστε σε μια απόλυτη κλιματική αλλά και κοινωνική κατ' επέκταση κατάρρευση, δεν μπορούν απλά να ξανακάθονται μετά στο γραφείο τους ήρεμοι για να ετοιμάσουν το επόμενο report. Δεν μπορώ να πω αν θα τα καταφέρουμε ή όχι, απλά δεν έχουμε άλλη επιλογή. Πρέπει να δράσουμε έτσι κι αλλιώς. Και το να έχω μια ελπίδα ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα χωρίς να συνοδεύεται με δράση,
από μόνο του νομίζω ότι είναι τρομερά μουδιαστικό. I'm being arrested even though a police officer said I can stay close to the activists as long as I don't interfere with other people being arrested. That's exactly what I did. I was sitting down on the floor trying to interview people, but they didn't want to do that. Please don't resist. I'm not resisting. All right. I'm not resisting. I'm being carried away. Okay, I'm stopping the live because they're arresting me. The first priority is to stop the harm. It's like we are in a toxic relationship with this system. What you do first is you just go away from this toxic relationship. As difficult as it is, we know that this is the first thing that you should do. Το μακρύ μαλλί δεν αντέχει. Ουσιαστικά το ότι δεν είμαστε φτωχοί, είμαστε εν δυνάμει εκατομμυριούχοι όλοι μας, αρκεί να δουλέψουμε σκληρά και θα τα καταφέρουμε. Δηλαδή το ότι έχουμε βάλει αυτός υπέρτατο στόχο της επιτυχίας και της ευτυχίας. Δηλαδή το top 1% των πλουσιότερων παράγουν όχι ίσως διπλάσιους ρήπους από το φτωχότερο 50% του πλανήτη. Είναι αδιανόητο όταν το σκεφτόμαστε αυτό το πράγμα. Οπότε δεν είναι αυτό που λένε πολλοί άνθρωποι ότι ναι, αν όλοι μαζί μειώσουμε την κατανάλωση κτλ. Γιατί ξέρουμε ότι το φτωχότερο μισό του πλανήτη παράγει το 7% των παγκόσμιων ρήπων. Μόνο 100 εταιρείες σε όλο τον κόσμο παράγουν το 70% των παγκόσμιων ρήπων. 100 εταιρείες, το 70% του προβλήματος. Οπότε το ζήτημα δεν είμαι εγώ και εσύ. Αυτά εδώ, να βγάλεις 4 μήνες και να έχεις σαπούνι για το πρόσωπο, σαπούνι για το σώμα, σαμπουάν για τα μαλλιά, μαλακτικό για τα μαλλιά. Δηλαδή γλιτώνεις και χώρο και χρόνο και βοηθάς και το περιβάλλον να μην γεμίζει πλαστικά. Το Actlow Waste ξεκίνησε το 2019, αφού ήδη είχα ξεκινήσει να κάνω κάποιες αλλαγές στη δική μου προσωπική ζωή. Το σαπούνι, το κύπελο περίοδου, το μπουκάλι και όλα αυτά. Και απλά επειδή είχε αρχίσει να μου αρέσει πολύ αυτό το θέμα, κάπως έπεσε η ιδέα μήπως να ανοίξω ένα account, να δείχνω ότι όλες αυτές οι αλλαγές γίνονται και στην Ελλάδα. Γιατί τα περισσότερα account που μιλούσαν για τέτοια θέματα ήταν στο εξωτερικό, ήταν όλα στα αγγλικά ή γενικότερα σε άλλες γλώσσες. Και ακόμη και να μιλάς και να καταλαβαίνεις οποιαδήποτε ξένη γλώσσα, μπορεί να σου φαίνεται ξένο, να λες εγώ πού μπορώ να το βρω τώρα αυτό στην Ελλάδα. Δηλαδή, ωραία το κάνεις εσύ, ξέρω εγώ, στη Γερμανία που μπορεί να έχετε 50 μαγαζιά με χύμα προϊόντα. Αλλά στην Ελλάδα πώς θα το κάνω. Στη γειτονιά μου δεν έχω, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Βλέπεις, ας πούμε, ότι στην αρχή ήταν μόνο πλαστικά σκουπιδάκια και μικρές αλλαγές. Και εν τέλει φτάνεις πάνω και βλέπεις, ας πούμε, post για την οικοκτονία, τον οικοφασισμό. Μέσα από το Actlow Waste μπορεί να μην είναι φυσική κοινότητα ή κάτι τέτοιο, αλλά έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα. Είτε από τα άτομα που ακολουθώ, είτε από τα άτομα που με ακολουθούν και τυχαίνουν να μου στέλνουν μήνυμα, ας πούμε, προτάσεις, από βιβλία μέχρι προϊόντα, μέχρι οτιδήποτε. Δηλαδή, αυτό μπορεί να ξεκίνησε από αυτό, αλλά την προηγούμενη εβδομάδα κατέληξε στο Σύνταγμα στην πορεία για την Παλαιστίνη. Δηλαδή, έχω μάθει πάρα πολλά από εκεί μέσα. Έχω γνωρίσει πολύ καλό κόσμο. Έχω κάνει κάποιες πολύ καλές φίλες και είναι πολύ ευχαριστώ.